Μα τώρα είναι ωραίο να πιάνει αυτό. Είναι ερώτηση. Το σημείο G της γυναίκας υπάρχει ή είναι ένας μύθος? Πρέπει να υπάρχει. Πρέπει. Για να του Κάτι έχω ακούσει. το λένε, κάποιος το έχει βρει πάντως. Σίγουρα. Όλο G είναι η γυναίκα, παντού G είναι. Η γυναίκα παντού G έχει. Όπου την πιάσεις, Όπου και να την πιάσεις G είναι. Το σημείο G της γυναίκας το ξέρετε, φαντάζομαι. Το έχετε βρει 2-3 φορές. Υπάρχει το λεγόμενο σημείο G της γυναίκας. Ξέρετε τι είναι? Λιγάκι. Με τι είμαστε. Το έπιασε την πλευρά. Έχει 85 οικογένειες, 118 είναι φυλακή. Ευχαριστώ πολύ. Είναι στη φυλακή γιατί ψάχναν άλλοι το τζι της γυναίκας και σκοτωνόντουσαν. Η τηλεόραση πρέπει να απελευθερωθεί, να μιλάει τη γλώσσα του κόσμου. Όχι αυτά τα εριστήκαμε και τα μιλήστε εσείς, θα μιλήσουμε εμείς από εδώ στο κανάλι. Όχι τη γλώσσα. Γιατί μας έχει κλάσει τελείως? Μπουρδέλο το βρήκε όπως το λέει. Αντιλαμβανόμαστε την ένταση και την οργή σας. Είπε ότι το Αντιλαμβανόμαστε βρήκε απλά. μπουρδέλο και το βρήκε μπουρδέλο. Εντάξει. Δεν κατάλαβα ποιος θίγεται και γιατί. Απλά λίγο τους όρους Γιατί τι να- έχουν τα μπουρδέλα δηλαδή? Τίποτα, παιδί μου. Μια χαρά είναι τα μπουρδέλα. Η σοβαροφάνεια πρέπει να τελειώσει. Όχι μου βάζεις το κουστούμι και πίσω κρέμεται το Southeastern, τα πτυχία του κόλου. Και θα νικηθεί, θα έρθει μια μέρα στη Βουλή που αυτοί που μιλάνε σοβαροφανώς, δηλαδή δεν μπορούν πια. Και αυτοί οι ίδιοι τους πιάνει νευρικό γέλιο στο τέλος. Σου λέει τι μαλακής λέω. Με δες. Του είπατε ότι είναι κότα, Μιλάει δεν σοβαρά. ανακαλέσατε, Κότα. έκανε μήνυση, κάνατε κι εσείς. Λοιπόν, και οι κότες έχουν δικαιώματα. Είδε τον μαγειρία που δεν ξέρει να βάλει υποκείμενο, ρήμα, αντικείμενο και παρόλα αυτά κολυμπάει στο χρήμα Ελαίο Μητσοτάκη και καμάρωνε ο πισινός σας κύριε Μηταράκη και εσείς παραιτηθείς. Ναι. Ως πού θα πάει αυτό. Μα τώρα είναι σωστό. Το άλλο που κάνει ο άνθρωπος αυτός. Πήγε η γυναίκα τώρα, πέθανε ο άνθρωπος και είχε επιθυμία όταν πεθάνει τη στάχτη να τη μοιράσει στην Ήο, στη Σαντορίνη. Και πήγε στα καλτερίμια η γυναίκα του και πέταγε. Το μπαλάκι που παίζει στην παραλία και σου λέει στην πόλη. Άλλο αυτό, άλλο σου δείτε η τέφα ενός Λίγο επακού. σκόνη θα μας έρθει και τι έγινε δηλαδή. Τώρα το σοβαρά μιλάς, Στέφανε. Να είναι κάποιος δίπλα και να είσαι βόλτα από το παιδί σου και να διάζει τον νεκρό. Σε παρακαλώ. Και δεν ξέρουμε αν ήταν ένας ο συγχωρεμένος, ξέρεις. Εμείς βλέπουμε να βάζω. Αυτή που να πετάει τις πεθερές από 4 γάμες. Πού να ξέρουμε. Πώς το ξέρεις αυτό. Ξέρεις τι είναι να περπατάς στο ηλιοβασίλεμα και να σου έχετε το σταχτοβασίλεμα. Να σου έχετε 4 πεθερές στο κεφάλι, σε παρακαλώ. Έχουμε την αφρικανική σκόνη, να έχουμε και την πεθερόσκονη. Πόσο ζει μια γίδα? Δεν ξέρω. Πάμε κάτι άλλο, ρε παιδιά. Ρωτήστε κάτι άλλο. Ακούγεται η λύρα. Α, είναι λειτουργική. Είσαι με τα καλά σου, παιδί μου. Δεν παίζει η λύρα. Ο King Kong θα παίξει τη λύρα αυτή. Πού θα ανέβει να την παίξει. Ζούσε ο Γολιάθ θα μπορούσε. Ο Χριστός και η Παναγία. Ρε παιδιά, μπορεί να είναι. Δεν τη βλέπεις, παιδί μου. Τα καλύτερά της. 200 μέτρα λύρα. Εγώ ρώτησα γενικά αν παίζει. Ποιος την κουρδίζει αυτή τη λύρα. Τις βάλεις χορδές, Όχι, άλλο λέει. Άλλη μικρή λίρα. Ποιος σκαμπό, παιδί. Θα μάθω αναγκαστικά. Είναι 45 μέτρα λύρα. Λειτουργική λύρα. Ποιος θα τη λειτουργήσει. Μη χειρότερα. Δεν ξεκίνησε η εγκατάσταση στο διάστημα. Δεν ξέρω αν το μάθατε. Πάμε, σε παρακαλώ, πληρώνω πάρα πολλά λεφτά. Για να δεις. Στην τρίτη φάση θα χτιστούν κατασκευές οι οποίες Στο διάστημα. θα φιλοξενούν ανθρώπους. Και ο Μπέζος και ο Μάσκ λένε ότι θα πρέπει να πάνε χιλιάδες εργαζόμενοι, οι οποίοι θα πάνε στη σελήνη, δεν θα μπορούν να κυκλοφορούν βέβαια, θα πρέπει να μένουν μέσα σε αυτές τις κατασκευές προκειμένου να εργαστούν με πολύ καλές αμοιβές. Εδώ Πολύ μέσα. καλές αμοιβές. Πού θα τη χαλάσει την αμοιβή, ρε Γιώργο, Νίκο. Μπουζούκια έχει. Πού θα πάμε τα βράδια. Θα βγαίνουμε και θα παίρνουμε την σελινόσκονη. Μη χειρότερο, ούτε Tinder έχει. Ούτε γκόμενες να βρεις. Πού θα κάνεις σεξ, το ξέφωτο. Ούτε ένα δέντρο. Να μην μπορείτε, δηλαδή τι εποχή είναι αυτή, ρε γαμότο. Καθόμασταν παλιά και λέγαμε, κοιτάγαμε το φεγγάρι και λέγαμε, αγάπη μου, θες να πάμε στο φεγγάρι. Θα λέγαμε, θες να πάμε στο φεγγάρι να δουλέψουμε. Μας γαμ... το φεγγάρι, ρε. Δηλαδή, κοιτάω εδώ δουλειά, κοιτάω εκεί δουλειά, να κοιτάω και αφού δουλειά, γαμώ το κερατό μου. Παντού δουλειά έχει. Και μας τα έπαιτα δυσάρεστο. Άδωνης, μην νομίζετε, μας τα άφησε. Στην πραγματικότητα τα χρέη του Πασόκ και της Νέας Δημοκρατίας δεν μπορούν ποτέ να πληρωθούν. Δεν θα πληρωθούν τα χρέη. Πάρτε την απόφαση
Εμείς. 1 δισεκατομμύριο, μην αγχώνεσαι, έχουμε πληρώσει. Εδώ θα κολλήσουμε, δεν υπάρχει πιο κουβαντάς. Λαός από τον Έλληνα. Βρε, έτσι και τελειώσει η εξουσία σου, Άδωνη. Σαν αυτή την κυρία στους δρόμους θα πλακώνεσαι. Έτσι. Απαγορεύεται. Αφήστε τον κύριο να φύγει τώρα. Εσείς τι είστε δικηγορός. Φέρτε τα κεφαλάρια για να Αυτό που κάνετε είναι παράνομο. Να μου φέρετε τα κεφαλάρια και για να φύγει. Και ο Ανδρουλάκης Τα μέσα. κεφαλάρια ο άνθρωπος. Δεν έχει που το ξέρεις εσύ. Ας είσαι δικηγόρος. Άντε τώρα στον άνθρωπο να φύγει. Δικηγόρος είσαι κυρία μου. Άντε τώρα. Άντε πνίξου. Άντε πνίξου. Κυρία Άτσα. Κυρία Κατίνα. Και μέσα σε όλα αυτά γεννήθηκαν 2 κόμματα τον ίδιο μήνα. Να τα δούμε, παρακαλώ. Φαίνεται ότι η κοινωνία είναι πανέτοιμη για μια νέα αρχή. Και όταν ένας λαός αποφασίσει να σηκωθεί όρθιος και να βαδίσει μπροστά, τότε τίποτα δεν το σταματά. Για την Ελλάδα, το δίκαιο, τη δημοκρατία, για μια ζωή με αξιοπρέπεια. Και σε αυτό το ταξίδι θα είμαστε όλοι συνταξιδιώτες. Παρελθόν. Το μέλλον δεν λέει το πιάσει κανείς. Οι νέοι άνθρωποι συνεχίζουν να προσπαθούν να αλλάξουν τα πράγματα. Ήρθα από την Ελβετία, άυπνος. Έχω αφήσει τη δουλειά μου για να κυνηγήσω το Καραμαλί, για τα αυτονόητα. Με αυτό που έχει συμβεί με τα τρένα, που ήταν πραγματικά στον αέρα, χωρίς κανένα σύστημα ασφάλειας, ο Υπουργός είναι έξω στο σπίτι του. Τα παιδιά έρχονται, δουλεύουν και έρχονται. Ναι, δεν μοιάζουν με τους συνήθεις πολιτικούς αυτοί. Αυτοί που είναι στο κόμμα της κυρίας Καριστιανού, αλλά είναι κίνημα. Και ο κύριος Αυγερινός είναι ένα θετικό πρόσωπο. Και επίσης ο Τσίπρας άλλαξε μπαλέτο. Η πρώτη εικόνα είναι θετική. Το τι θα κάνει στο μέλλον όμως θα το δούμε. Η αριστερά είναι καιρός να διαλυθεί και να ξαναυπάρξει με καινούργια μορφή. Γιατί ο λόγος της πάλιωσε. Και γιατί η Νέα Δημοκρατία έκανε πολύ καλή δουλειά στα χρόνια αυτά για να κάνει τους αριστερούς να ντρέπονται να δηλώσουν ότι είναι αριστεροί. Νομίζω ότι το ποιος θα είναι αρχηγός θα καθοριστεί απολύτως από το ποιος θα είναι πρώτος, ποιος θα έχει τη δύναμη. Εμείς θέλουμε να είναι ο πρόεδρος του Πασόκ. Νομίζω ότι είναι σωστή η πρόταση του Δούκα, γιατί ουσιαστικά θέλει να προλάβει τη διάλυση του Πασόκ που έρχεται και το ομαδικό φευγιό που θα γίνει προς τη δεξιά. Γιατί έχουν δει και που έχει φτάσει ο Πιερακάκης και που έφτασε ο Χρυσογοΐδης και ο Σκέρτσος και ο Φλωρίδης και οι λοιποί λάτρεις της δεξιάς εξουσίας. Και ήδη οι δεξιοβλέποντες του Πασόκ έχουν αντιδράσει και αρχίσουν τα διάφορα. Διότι σου λέει, μη μας την κάνει τώρα λίγο πριν τον διαλύσουμε. Τον καλεί ο Δούκας δηλαδή σε μια λογική πρόταση που λέει δυναμώνει την κεντροαριστερά, τον κεντροαριστερό πόλο απέναντι στον ακροδεξιό πόλο της Νέας Δημοκρατίας. Πάμε λίγο στη λαϊκή και θα... Πώς τα βλέπετε τα πράγματα εδώ με την ακρίβεια. Αυτοί που είναι από πάνω που κυβερνάνε δεν τους νοιάζει. Να νοικιάζει ένα σπίτι τώρα, θέλεις 700 ευρώ ένα μισθό. Πώς θα βγει ο κόσμος. Οι νέοι πού θα πάνε. Ψηφίζουμε, Αλέξη, για μια Ελλάδα σεξι και όποιος μας αντέξει. Καταστροφή. Καταστροφή. Αυτό τα λέει όλα. Κοίταξε να δεις. Τώρα εγώ Πασόκομαι, αλλά ο κύριος Ανδρουλάκης δεν μου αρέσει καθόλου. Δεν που τα λέμε. Άγγελε, και εδώ είμαι. Μιλάω στην τηλεόραση. Πάμε. Δεν ξέρω αν ο Τσίπρας τα φτιάξει ξανά, επειδή τον είχα ψηφίσει μια φορά παλιά που ήτανε. Εντάξει, θα τον ξαναψηφίσετε. Θα δω τώρα τι θα γίνει. Μητσοτάκης και ξερό ψωμί. Αλήθεια. Εκεί, πού αλλού. Τώρα μπαίνει και ο κύριος Τσίπρας ξανά. Μας κοπέλα μου, να πάω να δουλέψω θέλεις. Αυτός πήγε να μας βγάλει από το ευρώ. Θα καταστρεφόμαστε. Κοίτα, δουλειά, χέρια, αυτά. Λυπάτε και θυμώνει για την ακρίβεια. Πώς σας φαίνεται? Άλλη ερώτηση, δεν ξέρω. Από το 1 μέχρι το 10, πού πιστεύετε, σε ποιο σημείο είναι τα νεύρα σας? Στο Zenith, στο 10. Ο χειρότερος ποιος είναι? Ο Μητσοτάκης. Πάμε, παρακάτω. Αυτό είναι σύνηθες φαινόμενο. Εγώ άντρας δεν είναι μονογαμικό ζώο. Δεν γίνεται. Άλλη ερώτηση. Και πόσες φορές την εβδομάδα γίνεται δουλίτσα? Κοίταξε, αυτό αν σου ανεβάζει το λίπιντο η σύντροφος, όλη και κάθε μέρα και 2 και 3 φορές. Αυτό είναι ανάλογα το σύντροφο. Τώρα να σου ανεβάζει το λίπιντο. Δεν έχει να κάνει με κούραση. Έχει να κάνει το αν σε ανεβάζει. Να σου ανεβάζει το ηθικό. Με τη γυναίκα ή με την παράλληλη σχέση? Όποιος σου ανεβάζει το ηθικό πιο πολύ, εκεί δίνεις και το κάτι της παραπάνω. Δώσε παραπάνω. Πάνε τέλεια, δεν μπορούσαν να γίνουν καλύτερα. Οι συνθήκες είναι φοβερές. Ναι, δεν ξέρουμε πού να βάλουμε τις καταθέσεις τώρα στην Αμερική, στη Ρωσία, ψαχνόμαστε.
Γιατί οι Έλληνες είναι ευτυχισμένοι. Έχουμε καινούριο κόμμα από τον κύριο Αλέξη Τσίπρα. Ελλάς. Να είναι καλά ο άνθρωπος, ξαναζηταμένο φαγητό. Εντάξει. Πιστεύω ότι άμα κάνει κόμμα και ο Σαμαράς, η Νέα Δημοκρατία θα τελειώσει. Ποιον θα προτιμήσετε όμως τώρα στις εκλογές? Εμείς τον Τσίπρα. Εγώ τον Τσίπρα, στο είπα. Εάν ο Τσίπρας δεν έκανε κόμμα, δεν θα πήγαινα καθόλου να ψηφίσω. Ο χειρότερος είναι ο ίδιος ο Μητσοτάκης. Τι σας έχει εξοργήσει περισσότερο από Οι υποκλοπές. Γιατί είναι ο μόνος πρωθυπουργός που όταν έγινε πρωθυπουργός πήρε επικεφαλής την ΕΕΠ. Και όλες οι υποκλοπές που γίνανε, πιστεύω ότι γίνανε με το λί από το νου. Στην Καρτιανού μπορεί να πάνε κάποιοι άνθρωποι οι οποίοι έχουν συγχαθεί την πολιτική και αυτά που τάζουν κάθε φορά, γιατί δυστυχώς γίνονται ευτράπελα. Εδώ έχουν αγοράσει δικαιοσύνες, γίνονται του πόδι τα σκάνδαλα. Και κανένας δεν μιλάει. Πάμε παρακάτω. Αυτό που με ενοχλεί είναι η ασυλία που έχουν αυτοί και δεν την έχω εγώ. Αυτό σε μένα μπορεί να με τιμωρήσει, εγώ αυτόν δεν μπορώ να τον τιμωρήσω. Και το μεταξύ έρχονται και λένε ότι είμαστε ίσοι πολίτες. Δεν είμαστε ίσοι πολίτες με τους πολιτικούς. Εντάξει, ο Τσίπρας εν μέρει. Αλλά και πάλι δώσ' του άλλη μια ευκαιρία. Τόσα χρόνια δίναμε ευκαιρία σε δύο κόμματα. Συνέχεια ευκαιρίες, τους δίναμε. Και μιλάμε τώρα με τους ίδιους επάνω. Τώρα να αλλάξουν, τώρα ήταν ο πατέρας Μητσοτάκης, είναι ο γιος Μητσοτάκης, είναι ο πατέρας Παπαδρέου, ο γιος του Παπαδρέου. Εγώ του δίνω, λέω να του δώσουμε μια ευκαιρία ακόμη. Και σε αυτόν και στην κυρία Καριστιάνη. Διότι πρώτον δεν υπάρχει δικαιοσύνη. Και όταν δεν υπάρχει δικαιοσύνη για όλους, όχι μόνο για τους εκλεκτούς και για το φουκαρά τον πολίτη, μόλις κάνει κάτι τον χώνει 40 χρόνια φυλακή, και τον πολιτικό στο απειρόβλητο. Πώς σας φάνηκε που βγήκε ο Κυριάκος και έκανε δήλωση ότι λυπάται και θυμώνει για την ακρίβεια? Α, ναι, λυπάται το καημένο το παιδί, τι μας έκανε. Τώρα, τι θα κάνουμε? Θα τον πάμε κάπου να τον κάνουμε καλά. Δώσε. Μ' αρέσει πολύ. Μ' αρέσει και ο Τσίπρας. Ψηφίζω δαγκωτό. Το όνομα που λέγεται Ελλάς πώς σας φαίνεται? Εντάξει, λίγο μας ξένησε, αλλά τι να κάνουμε τώρα. Θα το υποστούμε. Καλό είναι, δεν πειράζει, καλό είναι. Μια χαρά. Νέο κόμμα Τσίπρα. Το παλιό δεν του φτάνει, έτσι. Ήθελε να φτιάξει καινούριο. Έκανε που κάνει τη μαλακία στο πρώτο, θέλει να καταστρέψει και δεύτερο κοσμάκι. Δεν ξέρω ποιο ηλίθιο θα πάει να ψηφίσει αυτόν τον άνθρωπο. Πρέπει να είναι ηλίθιοι για να ψηφίσουν πάλι το βλάκα τον Τσίπρα. Κοίτα, εγώ θα ψήφιζα Χριστιανό. Για αλλαγή. Δώσε παρακάτω. Εγώ άμα είχα θα τρώγα. Εγώ να σου πω την αλήθεια, είμαι μαζί τους. Και εγώ άμα είχα θα τρώγα. Και εγώ θα είχα, άμα είχα θα τρώγα. Ποιος εκεί το μέλισσα δάχτυλο για το γλύφο? Θα είχα λεφτά και δεν θα τρώγα, θα έκανα τσιγκουνιές. Γνωμούλα για τη μούλα βενζίνης. Κοίτα, εγώ αυτή τη στιγμή βάζω νερό. Πάω με νερό και έρχομαι με νερό.